Οι πολιτισμοί, όπως σας είπα, οι πραγματικοί πολιτισμοί, δεν δημιουργούν χάσματα. Χτίζουν γέφυρες. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Prokopis Pavlopoulos served as president of Greece from 2015 to 2020. During his presidency, he witnessed a deepening of Greece-China relations marked by frequent high-level exchanges and growing cultural and economic cooperation. In a recent interview with Xinhua, Pavlopoulos reflected on the 53 years of diplomatic ties between Greece and China, emphasizing the shared civilizational values that have sustained their friendship through changing times. Κρατάω πάντοτε εδώ στο γραφείο μου ορισμένα από τα θυμητάρια, να το πω έτσι. Είναι λοιπόν ένα βάζο, εδώ, διπλό βάζο, το οποίο το κρατάω πάντοτε μαζί μου. Σας είπα, δεν είναι η οικονομική του αξία σημαντική, αλλά είναι για μένα τεράστια, γιατί είναι σαν να έχω ένα κομμάτι της Κίνας στο γραφείο μου όταν μιλάμε. Γι' αυτό ακριβώς το έχω βάλει απέναντι από το γραφείο μου. Πώς αξιολογείτε την πορεία των σχέσεων όλα αυτά τα χρόνια και ποια ήταν η πιο αξιομνημόνευτη εμπειρία σας κατά τη διάρκεια της θητείας σας από τη συνεργασία με την Κίνα? Είμαστε δύο χώρες πολύ διαφορετικές. Μια τεράστια χώρα εδαφικά η Κίνα, εμείς μια μικρή χώρα εδαφικά. Αλλά έχουμε ένα κοινό σημείο. Κάθε μια έχει ένα μεγάλο πολιτισμό. Και μπορεί να διαφέρουν οι πολιτισμοί μας, αλλά έχουν κοινά σημεία τα οποία είναι πολύ χαρακτηριστικά. Και τα κοινά σημεία είναι ο άνθρωπος, στο επίκεντρο είναι ο άνθρωπος και ο ανθρωπισμός βεβαίως, η αλληλεγγύη, η ειρήνη και η δικαιοσύνη, και ιδίως αυτό που θα λέγαμε η κοινωνική δικαιοσύνη. Εμείς λοιπόν οι δύο λαοί, πάνω σε αυτές τις πολιτισμικές σχέσεις, έχουμε στηρίξει και όλες τις άλλες σχέσεις μας. Και αυτές οι σχέσεις πολιτισμικές δεν αλλάζουν. Είναι αιώνες που διατηρούνται. Αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ να διαμορφώσουμε τις συνθήκες ώστε η φιλία αυτή και η συνεργασία αυτή σε παγκόσμια κλίμακα να διατηρηθεί ανέφελη. Και αυτό το παρατηρείτε. Παρά τις αλλαγές στην Κίνα, παρά τις αλλαγές στην Ελλάδα. Αυτό δεν είναι διαταραχθεί. Θα έλεγε μάλιστα κανείς ότι τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αποκτήσει άλλες διαστάσεις και νομίζω ότι οφείλεται κατά κύριο λόγο στις δύο επισκέψεις που έγιναν το 2019. Όταν εγώ πήγα το Μάιο του 2019 στο Πεκίνο, προσκεκλημένος από τον πρόεδρο Σι, και όταν ο πρόεδρος Σι ήρθε το Νοέμβριο του 2019 στην Αθήνα, ήταν δύο, κατά τη γνώμη μου, ιστορικές επισκέψεις πραγματικά. Γιατί είχαμε τότε την ευκαιρία ακριβώς να αναδείξουμε αυτό που με ρωτήσατε. Ανεξάρτητα από πρόσωπο, ανεξάρτητα από οικονομικές ή άλλες κρίσεις, η Ελλάδα και η Κίνα πορεύονται σε ένα επίπεδο συνεργασίας και διαλόγου με βάση τους πολιτισμούς τους και τις αρχές του πολιτισμού τους, για να υπηρετήσουν κοινές αξίες, κοινά ιδανικά, από διαφορετικούς δρόμους. Μπορεί να ξεκινάμε από διαφορετικούς δρόμους, αλλά συναντιόμαστε για να επιτύχουμε κοινούς στόχους. Οι πολιτισμοί, οι πραγματικοί πολιτισμοί, δημιουργούνται για να συνεργάζονται και να διαλέγουν. Δεν υπάρχει σύγκρουση των πολιτισμών. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι δημιουργούν τις συνθήκες σύγκρουσης, εκεί που θα έπρεπε να ανοίγουν δρόμους και διάβλους, κυρίως διαλόγου. Οι πολιτισμοί, όπως σας είπα, οι πραγματικοί πολιτισμοί, δεν δημιουργούν χάσματα. Χτίζουν γέφυρες. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Και όπως σας είπα, δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε σε πολλά πράγματα. Βεβαίως, καθένας έχει την πολιτική του άποψη, καθένας έχει την οικονομική του βλέψη. Αλλά σε ένα σημείο πρέπει να μάθουμε ότι θα συμφωνήσουμε, αλλιώς αυτός ο πλανήτης, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, θα περιθωριοποιηθεί, και βεβαίως κυρίως ο άνθρωπος. Και καταλαβαίνετε τα αποτελέσματα. Όχι για να χωρίζει την Ανατολή με τη Δύση, αλλά να είναι ένα όριο που δείχνει τη διαφορά σε επίπεδο πολιτισμών, αντιλήψεων, αλλά είναι ένα όριο στο οποίο απάνω πρέπει να βάλουμε μια γέφυρα και στη γέφυρα αυτή να βαδίζουμε και να επικοινωνούμε. Αυτή η γέφυρα είναι ο διάλογος των πολιτισμών. Θα ξαναπώ τούτο, το οποίο είναι χαρακτηριστικό στην Κίνα, το ξέρουν πολύ καλά. Θα κάνουμε πράξη το διάλογο, είμαστε οι πιο κατάλληλοι, η Ευρώπη και η Κίνα, να το κάνουμε, και εμείς οι Έλληνες, ακριβώς επειδή έχουμε και τις ιδιαίτερες σχέσεις με την Κίνα τώρα πια, πέρα και έξω από οποιασδήποτε διαφορές, ήδη κλείσαμε μισό αιώνα, εύχομαι αυτό να διαρκέσει αιώνες. Θα είναι καλό, ξέρετε, για την ανθρωπότητα.
Κίνα και Ευρωπαϊκή Ένωση, λοιπόν, διαφέρουν προς τα πολιτικά του συστήματα και τις αξίες, ωστόσο οι πολιτιστικές ανταλλαγές διαρκώς αυξάνονται. Πώς αξιολογείται την έννοια του διαλόγου αντί της αντιπαράθεσης μεταξύ των πολιτισμών και ως κοιτίδα του δυτικού πολιτισμού, αν η Ελλάδα μπορεί να προσφέρει μια φιλοσοφική προσέγγιση στην αμοιβαία κατανόηση? Η φιλοσοφική προσέγγιση για μας τους ανθρώπους της Δύσης και ιδίως στην Ευρώπη είναι κοινή. Τα στοιχεία της είναι κοινά. Αλλά είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Απέναντι σε αυτούς που μιλούν για σύγκρουση πολιτισμών, σε αυτούς που για άλλους λόγους να επιδιώκουν τα χάσματα, γιατί είναι κοντόφθαλμη η πολιτική τους, εμείς λέμε γέφυρες πολιτισμού, θα μπορούσα να το πω. Και έτσι αντιλαμβανόμαστε την πορεία μας μελλοντικά. Θα μπορούσαμε δε ακόμα και τις οικονομικές μας σχέσεις να τις βάλουμε σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Και νομίζω θα μπορούσε να το κάνει και το κάνει εν μερική η Κίνα σχετικά με την πολιτική της τα τελευταία χρόνια, την οικονομική της πολιτική, το άνοιγμά της δηλαδή. Κοιτάζοντας λοιπόν τα επόμενα 50 χρόνια, τον επόμενο μισό αιώνα, ποια θεωρείτε πως θα είναι η βασική κατεύθυνση των σχέσεων Κίνας-Ευρωπαϊκής Ένωσης? Το μέλλον ανοίξει στη νέα γενιά. Και εδώ σε ό,τι αφορά τους νέους, θα ήθελα να πω ότι αυτό το οποίο θα τους βοηθήσει πάρα πολύ είναι να αντιληφθούν την ουσία του πολιτισμού μας, του κοινού μας παγκόσμιου πολιτισμού και τη σημασία που έχει αυτό που λέμε η γνώση σήμερα.